Καλησπέρα σε όλους. Το ανάλυσα του Περιπρές επιστρέφει πιστό στο ραντεβού του λίγο μετά τις 2 και μέχρι τις 3. Αντώνης Σακαλιάς και Θωμάς Μεταλόπουλος και στην πορεία σε αποθεστή και στην παρέα ο Σταύρος Κόλκας. Τελευταίο ηχητικό πριν το σήμα εκπομπής Θωμά ήταν το μέση. Ακούσουμε καμιά περιγραφή λες το βράδυ πάλι. Κακό αυτό. Όχι, να μην ακούσουμε. Να μην ακούσουμε. Καλησπέρα και από μένα στους ακροατές του Λίμπερο. Να μην ακούσουμε. Πλέον το ερωτηματικό είναι μέχρι σήμερα, δεν ξέρω αν θα ισχύει αύριο, ποιο από τα 600 γκολ του Μέση ήταν αυτό που περιγράφει ο κύριος του. Στο Σποτάκι, λοιπόν, δεύτερη ημιτελική του Champions League, οπότε σήμερα στο Λίβερπουλ, η ρεβάνς του 3-0. Του άδικου, πικρού, υπερβολικού, με βάση την εικόνα και των δύο ομάδων και κυρίως της Λίβερπουλ, αλλά 3-0. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, Αντώνη. Ειδικά όταν υπάρχει μεγάλη ποιότητα, έχει ο αντίπαλος μεγάλη ποιότητα, είναι μπορεί να σε τιμωρήσει ο κύριος. Είναι μερικές φορές που ακούγεται πολύ τυπικό το έτσι είναι το ποδόσφαιρο, αλλά αυτή τη φορά, στο συγκεκριμένο παιχνίδι, είναι από τις φορές που κάπως έτσι βγήκε η φάση. Αυτό το έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Ναι, έτσι. Να το κρίνει ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος έχει την ικανότητα να κρίνει παιχνίδια με πάρα πολλούς τρόπους, είτε με τον πλέον επιφυλητικό, με εμφανίσεις που είναι ολοκληρωμένες, είτε σε βραδιά στην οποία η ομάδα του σε μία από τις μετρημένες αδάκρα του ενός χεριού, φαντάζομαι τα τελευταία 3-4 χρόνια, για να μην πω και παραπάνω, δεν είχε το ποσοστό κατοχής υπέρ της σε παιχνίδι. Σε βαδιά στην οποία ο Μέση είχε ποσοστό ευστοχίας της πάσης 50%, που δεν ξέρω αν είναι αρνητικό ρεκόρ, αλλά φαντάζομαι αν ήταν θα είχε προκύψει με την τόσο λεπτομερή καταμέτρηση στατιστικών που υπάρχουν. Μπορεί να έχει και άλλη τέτοια βραδιά ο Μέση, αλλά αυτό το 50% ήταν ενδεικτικό της μέτρια βραδιά που είχε ο Μέση μέχρι να σκοράρει δύο φορές. Αρχίζει και το κάνει να φαίνεται απλό, που σίγουρα δεν είναι. Το δεύτερο γκολ έχει εδώ στήγη γιατί είναι στο κατάλληλο σημείο, αλλά όση δόχηση τύχη και να έχει, αν δεν διαβάσει τη φάση, δεν είσαι ποτέ στο κατάλληλο σημείο. Και το άλλο είναι ένα φάουλ το οποίο φέτος έχει φτάσει στα 8, αν δεν κάνω λάθος. Γενικότερα έχει σχεδόν τελειοποιήσει τις εκτελέσεις φάουλ. Είχε ασχοληθεί πολύ με αυτές. Πρόσθεσε και αυτό. Βελτιώνεται στην ηλικία του. Στην ηλικία του. Στα 32 νομίζω είναι. Αλλά δεν το έχει παρατήσει. Όχι, δεν το έχει παρατήσει. Είναι στο άλλο άκρο. Κάνει μία από τις πιο παραγωγικές χρονιές της καριέρας του τώρα που μεγαλώνει. Απ' την άλλη, η Λίβερπουλ έχει στην πλάτη στο 3-0. Δεν θα έχει το Φιρμίνο, δεν θα έχει το Σαλάχ. Είναι σημαντικές ελλείψεις. Έστω αν ήθελε με ένα γρήγορο γκολ να μπει στο κόλπο της πρόκρισης και να το πιστέψει, να το πιστέψουν και οι ίδιοι παίχτες και ο κόσμος σίγουρα και στην έδρα να βοηθήσει. Νομίζω αυτές οι δύο απουσίες είναι πολύ σημαντικές. Νομίζω ότι ο λόγος για τον οποίο ακόμα συζητάμε και έχουμε έστω και ένα έστω και μικρό ερωτηματικό είναι η έδρα, είναι το γήπεδο. Με βάση τα δεδομένα που υπάρχουν, όπως σχηματίστηκαν από το πρώτο παιχνίδι και με βάση τις απουσίες που έχει η Λίβερπουλ, για οποιαδήποτε άλλη ομάδα, για οποιαδήποτε άλλη έδρα, ίσως να μην το συζητούσαμε. Είναι και το ότι με ένα γκόλ η Μπαρτσελόνα μετά πρέπει να δεχθεί 5 για να αποκλειστεί. Είναι αρκετά δύσκολο. Και είναι και λίγες οι φορές που η Μπαρτσελόνα δεν σκοράρει σε παιχνίδι της. Το λέγαμε και την περασμένη εβδομάδα ότι είναι από τα μάτς που έτσι πως ήρθαν για τον ουδέτερο το καλύτερο να το σενάριο είναι ένα γρήγορο γκολ της Λίβερπουλ. Mm-hmm. Να πάρει λίγο το παιχνίδι ζωντάνια. Όχι πως θα είναι κανένα. Νομίζω να είναι κανένα παιχνίδι ανιαρό. Γιατί εδώ που φτάσαν τα πράγματα η Μπαρτσελόνα έχει στο μυαλό της ναι να σιγουρέψει την πρόκληση στο τελικό, την οποία την έχει, γιατί πλέον της έχει μείνει ένα ή δύο παιχνίδια στο πρωτάθλημα και ο τελικός κυπέλλου, αυτά είναι, και ο τελικός της Champions League.
που στοχεύει να βρεθεί. Η Λίβερπουλ είναι το πρώτο τελευταίο της παιχνίδι τη σεζόν. Αν δεν κάνει κάποιο θαύμα. Έτσι. Μετά το χθεσινό απίστευτο γκολ του Κομπανί, δυσκολεύουν και εκεί τα πράγματα στο πρωτάθλημα. Θα φτάναμε εκεί, αλλά μια και το έβαλε στην κουβέντα. Το χθεσινό νομίζω είναι ένα κλασικό παιχνίδι ομάδας που διεκδικεί πρωτάθλημα. Ναι. Τύχηνε και το παρακολούθησα. Απέναντι σε ένα καλό αντίπαλο, βέβαια. Πάντως είχε αυτή την υπομονή, έτσι την αξιοθαύμαση, τα λέω εγώ. Είναι το χαρακτηριστικό του Γκουαρδιόλα. Χαίρομαι που το έβαλε στο τραπέζι, ούτε συνονοημένοι να ήμασταν. Ναι. Η City χθες δεν έβγαλε άγχος ή ζόρισμα ή πίεση ή στο τέλος της. Πρώτα θα το έβαζα γι' αυτό τσαπατσουλιά. Ναι. Σε κανένα σημείο του αγώνα. Ήταν σαν να έλεγε, ξέρετε παιδιά, εδώ που φτάσαμε. Φτάσαμε γιατί έχουμε δουλέψει 50 τρόπους να τελειώνουμε επίθεση. Πάμε να τους δούμε έναν-έναν. Έτσι ακριβώς είναι. Θα δοκιμάσουμε και το σούτ έξω από την περιοχή. Αλλά θα πρέπει να δούμε τι συνδυασμούς μπορούμε να κάνουμε στα άκρα. Θα πρέπει να δούμε το τι μπορεί να κάνει ο επιθετικός μας. Όχι να περιμένει την μπάλα μέσα στην περιοχή, να βγει και λίγο έξω. Θα πρέπει να δούμε αν μπορούμε να γεμίσουμε από τα άκρα. Έστω και με θέμα, διότι ο Αγκουέρο δεν είναι από τα ψηλά κορνιά. Και εκεί υπήρχε ο Μαγκουάιρ. Και όσο καλό άλμα και να έχεις, όσο timing και να έχεις, μία φορά θα σου κάνει. Δεν θα σου κάνει πολλές. Να δει και λίγο το πάγκο. Γιατί στο τέλος της σεζόν, όταν η Λίβερπουλ της φύγει αυτή η πικρία σε περίπτωση μη κατάκτησης του πρωταθλήματος, θα καταλάβει ότι εντάξει, δηλαδή στη σεζόν που έκανα υπήρχε μόνο ένας τρόπος να χαθεί το πρωτάθλημα και μόνο μια ομάδα μου το πάρει και ήταν αυτός. Πραγματικά. Και η ομάδα ήταν η συγκεκριμένη. Αυτό λέω, κάνεις απολογισμό δηλαδή. Είσαι η διοίκηση, το προπονητικό τίμη, ο ένας παίκτης και συζητάς. Λες, πήρα 97 βαθμούς και δεν πήρα το πρωτάθλημα. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Και μετά θα φτάσω 97 προφανώς. Μα πώς. Γιατί στο πρώτο τελευταίο της παιχνίδι η City είχε απώλεια τον Φερναντίνιο. Είχε στον πάγκο της το Σανέ. Είχε στον πάγκο τον Γκαμπριέλ Ζεσούς. Ο Μαχρές δεν παίζει καθόλου σχεδόν. Είχε στον πάγκο της τον Μαχρές. Ένας-ένας βγαίνουνε παίκτες, στους οποίους άμα πει, ότι ποιος τον θέλει, στο ΦΕ, θα βρεθούν πολύ μνηστήρες. Θα σηκωθούν 100 χέρια. Έτσι. Πάντως είναι αυτό που λες, Αντώνη, είναι αξιοθαύμαστο αυτή. Η δουλειά του προπονητή, νομίζω, είναι ξεκάθαρα το πώς έχει μεταδώσει παίκτες αυτή την ηρεμία. Στο 60, σε οποιαδήποτε άλλη, κάθε δεν συζητάω για Ελλάδα. Γιώμα από πίσω, σέντρα, γρήγορα να πάμε να βάλουμε γκολ. Αυτή η ταραχή που υπάρχει. Αυτό που σου. Ανοίγω παρένθεση. Αυτό που στο πρώτο μισό μέχρι και μέχρι τη 18-19η αγωνιστική έβγαζα το καπέλο στον Παναθηναϊκό ότι το είχε. Mm-hmm, ναι, κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. Σε αντιστοιχία, έτσι. Mm-hmm. Σε αντιστοιχία. Υπομονή. Τι μάθαμε, ρε παιδιά, τι κάνουμε, πώς κάνουμε επίθεση, έτσι. Έτσι, με χαρακτηριστικό το είχαμε ανεβάσει και όλο στο βίντεο το πέναλτι που κέρδισε ο Παναθηναϊκός στο Χαριλάου. Έκανε κατοχή μπάλα 42 δευτερόλεπτα στο 92. Γι' αυτό ακριβώς το ανέφερα, γιατί το θυμάμαι το Παναθηναϊκό. Χωρίς το ένα γέμισμα, αυτό εννοώ. Είχε ασχοληθεί αρκετά και τον παρακολουθούσαμε. Είχε αυτό το στοιχείο. Ναι. Και τα αποτελέσματα φαίνονται όταν αυτό χάνεται. Mm-hmm. Είναι έτσι. Πολύ εύκολο να φανεί. Έτσι είναι. Σιγά σιγά χτίζεται και αυτό. Νομίζω πως είναι ένα κέρδος η φετινή χρονιά για τον Παναθηναϊκό. Κάτι που είδαμε και στις δηλώσεις παικτών και προπονητή προχτές, το τελευταίο παιχνίδι με τον Παναδολικό. Μένει να δούμε και του χρόνου. Μια ομάδα που χτίσει κάτι διαφορετικό, τι έχει να μας δείξει και του χρόνου. Αν κέρδισε κάτι πραγματικά από φέτος. Για να γυρίσω στη City, η οποία έχει σε 75 παιχνίδια πρωταθλήματος τα τελευταία δύο χρόνια, από τον Αύγουστο του 2017, 195 βαθμούς. Δηλαδή, εντάξει. Είναι εντυπωσιακό. Αυτό. Δεν έχει κάτι άλλο να πεις. Αν κερδίσει εκτός έδρας στην Brighton και πάρε το πρωτάθλημα, θα γίνει η πρώτη ομάδα μετά από 10 χρόνια που παίρνει συνεχόμενο πρωτάθλημα στην Αγγλία και θα έχει 198 βαθμούς
σε δύο σεζόν. Νομίζω και τώρα έχει και ένα συνεχόμενο ρεκόρ, θα σπάσει με τις συνεχόμενες νίκες που έχει. Το Φεβρουάριο και μετά, έχει νομίζω. Δικό της. Το ρεκόρ το έκανε πέρυσι. Το περσινό πρωτάθλημα, η City, το ξεκίνησε με ήττα. Την πρώτη αγωνιστική. Ναι, ναι. Ήττα. Δηλαδή, την πρώτη αγωνιστική, η Manchester City πέρυσι, στο περσινό πρωτάθλημα, ήταν τελευταία, με 0 βαθμούς. Δηλαδή από αυτές τις ήττες που έχει κάνει αυτά τα δύο χρόνια. Το ξεκίνημα ήταν. Είναι αυτή. Και μετά κάνει 18 νίκες συνεχόμενες. Είναι το ρεκόρ της. Δεν ξέρω αν λογικά είναι και το ρεκόρ του Premier League αυτό. Και είχε και ένα άλλο ρεκόρ τις 14 νίκες, τις οποίες θα τις ισοφαρίσει ή 13-14. Τώρα έχει 13 και πάει για 14. Και το σερί νικών ξεκίνησε όταν η Liverpool ήταν στο συν 5. Που και αυτό έχει τη σημασία της. Δηλαδή η Liverpool μπορεί να χάσει το πρωτάθλημα και να το έχει χάσει με μια ήττα. Ναι. Σε όλο το πρωτάθλημα μια ήττα. Από ποιον βέβαια την ήττα. Έτσι. Σε εκείνο το παιχνίδι με το Goal Line Technology, τα 18 χιλιοστά. Πραγματικά απίστευτο. Ναι. Όσο περνάνε τα χρόνια, θα σου μείνει αυτό. Τα 18 χιλιοστά σε εκείνο το πρωτάθλημα που τελείωσε με. Και όλο κάτι συμβαίνει με αυτή τη Λίβερ. Μία γλιστράει ο Τζέραρντ, μία τα χιλιοστά. Αυτό. Αλλά η ανάλυση τη σεζόν που θα είναι στις πιο μέσα σελίδες ενός βιβλίου, γιατί θα γραφτεί ένα βιβλίο κάποια στιγμή, τα 18 χιλιοστά. Ναι. Μπορεί να γραφτεί, Άγγλοι είναι αυτοί, μπορεί να το κάνουν γι' αυτό. Αλλά υπάρχει πίσω ένα υπόβαθρο. Μία διαφορά, όχι δυναμικότητας, μία διαφορά ρόστερ, η οποία είναι καταγεγραμμένη. Και μαγιά της Λίβερ που δεν την άφησε να φανεί. Ναι, ναι. Είναι μεγάλη επιτυχία. Το έχουμε τονίσει αυτό ξανά, ότι το ρόστερ της Λίβερ δεν έχει καμία σχέση με αυτό της City. Είναι και πολύ, σε budget και πολύ, σε βάθος πάγκου. Πολύ κοντό ρόστερ. Χθες έβλεπα το παιχνίδι και όπως πάντα είχα ανοιχτό το Twitter και ο Γκάρι Λίνεκερ κάποια στιγμή έγραψε, εντάξει παιδιά, ωραίο είναι το ποδόσφαιρο, αλλά είναι ποδοσφαιρική αδικία να έχει δύο Σίλβα η City. Και εγώ απλά του έστειλα μήνυμα και το απάντησα ταπεινά. Οκ, καπιταλισμό έχουμε, αφού μπορεί να τους πληρώσει. Τους έχει, τι να κάνουμε. Δηλαδή, ναι, μαζί σου το κάνει. Και ήθελε αυτό το. Φαντάζομαι ότι ήθελε αυτό να καταδείξει. Έτσι. Ότι εντάξει, ρε εσύ, δηλαδή έχεις και τον Νταβίτ, έχεις και τον Περνάντο. Άσε μας και άσε να πάρουμε κανέναν. Και όταν φτάνει πάντα σε αυτό το σημείο η συζήτηση, πηγαίνει πάντα στο εντάξει. Άρα δηλαδή η δουλειά του προπονητή είναι εύκολη. Ωραία. Να σας δώσουμε λοιπόν τους καλύτερους παίκτες στον κόσμο, να σας πούμε ότι δεν έχετε περιθώριο αποτυχίας και προχωρήστε. Να δούμε πόσο εύκολο είναι. Θα ήταν ενδιαφέρον, λες Αντώνη, να βλέπαμε ένα τελικό, αν περνούσε η City εκείνο το βράδυ με την Tottenham. Να βλέπαμε ένα τελικό Barcelona City. Με τον Τάσο Τζέραβο, αυτό έλεγα την πέζανη εβδομάδα, ότι πέρα από την λόγω υποστήριξη Tottenham, τη χαρά που είχα γίνει το βράδυ της πρόκρισης, θα ήθελα να δω ημιτελικούς City Ajax. Θα με ενδιέφερε ως ποδοσφαιρόφιλο να τα δω αυτό, να δω αυτές τις δύο ομάδες. Τον τρόπο σκέψης, τον τρόπο δράση τους, έτσι πώς έχω δει, να τις δω σε ένα γήπεδο. Γιατί τις βλέπουμε σε διαφορετικά παιχνίδια, να τις δούμε σε ένα γήπεδο. Αλλά. Εντάξει. Η στιγμή που περνάει και χάνεται. Έτσι. Να δούμε και ο τελικός ποιος θα είναι, αν θα είναι τελικά αυτός Μπαρτσελόνα Άγιος. Επίσης είναι ενδιαφέρον παιχνίδι. Τον τρόπο αντιμετώπισης. Εδώ που φτάσαμε νομίζω ότι χρειάζεται ένα θαύμα για να μην δούμε το Μπαρτσελόνα Άγιος. Ναι. Ακόμα και το βράδυ της Τετάρτης, τότε θα πρέπει να κάνει πολύ μεγάλη υπέρβαση. Ναι, εντάξει, παίζει ο Σον, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο. Παίζει ο Σον, δεν το ποδόσφαιρο μαθηματικά. Επειδή παίζει ο Σον, σύν του ότι τότε στο δεύτερο μήχρονο ήταν καλή, στο πρώτο παιχνίδι και έκανε φάσεις, άρα μα τις κάνει ο Σον να τις βάλει, άρα θα βάλει γκολ, αλλά. Άμα ήταν έτσι το ποδόσφαιρο. Δεν θα ασχολούμασταν τόσο πολύ με αυτό. Ναι. Γιατί θα είχε το χαρακτήρα του απρόβλεπτου. Για να μην το πάω τώρα στη σύγκριση με τον μπάσκετ που παίζουν best of 5 και best of 7 για να μην και γίνει τίποτα και δεν κερδίσει ο καλύτερο. Ναι. Λες και είναι κακό να υπάρχει το. Ο παράγοντας τύχη. Αλλά, εντάξει, όπως μάθαινε ο καθένας, όπως
το συνηθίσει το, το άθλημα. Δεν είναι ώρα για, για συγκρίσεις ανάμεσα στο, στο ποδόσφαιρο και το μπάσκετ, γιατί θα βγουν οι ποδοσφαιρικοί και οι μπασκετικοί και στο τέλος εκεί που θα πίναμε έναν ωραίο καφέ κάποια στιγμή. Θα αρχίσουμε να μαλώνουμε. Θα καταλήξουμε να μαλώνουμε. Είναι, είναι κρίμα. Δεν χρειάζεται. Γυρίζοντας το χθεσινό παιχνίδι της, της City, κάποια στιγμή αναφέρθηκες και στη Λέστερ. Ναι. Λέστερ η οποία ήταν πολύ αξιόμαχη. Το παιχνίδι της, καμία διαφορία και... Πώς... Αδιαφορία δεν θα είχε. Γιατί έστω και μικρές έχει κάποιες πιθανότητες να προλάβει την, την Ευρώπη. Mm-hmm. Το θέμα είναι ότι η, η Λέστερ είχε τον τρόπο να προσαρμόσει το παιχνίδι της σε τέτοιο βαθμό ώστε να μην ξεβολευτεί εντελώς. Δηλαδή δεν έκανε κάτι το έξω από τα νερά της. Την δυσκόλεψε πάρα πολύ τη City. Στο γραφήματα και αυτά οι τελικές ήταν πολύ σε λαγόπευλο το παιχνίδι, δεν το καταλάβαινα δηλαδή. Δεν ήταν και τόσο κάτι φόρα έτσι που το λέμε καφενιακά. Η κατοχή της μπάλας ήταν αυτή που έτσι... Όσο περισσότερο ποδόσφαιρο βλέπει κάποιος, τόσο πολύ αρχίζει και καταλαβαίνει την διαφορά της ποσότητας της τελικής mm-hmm. με την ποιότητα της τελικής. Έτσι, έτσι. Και βρήκε και δύο αντεπιθέσεις στις μεταβάσεις της η Λέστερ, οι οποίες ήταν πολύ επικίνδυνες και στο 0-0. Ένα σου του Μάντισον, αν δεν κάνω λάθος, το 10 Μάντισον εδώ λένε. Και στο 1-0 η φάση του είχε να έχω. Γιατί στην, στις παρέες, στα καφενεία που βλέπαμε τα μάτς, όταν έρχεται κάποιος στην παρέα και ρωτάει παιδιά πώς πάει το μάτς, καλό, καλό. Έχει φάση. Γιατί έχει δει στο κινητό τρία παιδί μου 13 τελική σημεία, 11 η άλλη, έχει φάση και θα του πει κάποιος, πά, όχι τίποτα, μόνο δύο μάτια. Αυτή είναι η πρόχειρη κατανομή των τελικών. Έτσι. Άλλος το λέει τα μάτια, άλλος το λέει τα μαλλιά, ο καθένας. Τα μαλλιά, ναι. Ναι, ο καθένας μπορεί, άμα θέλει, να μας στείλει και πώς τη λέει στο fake του Repress, να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο εκφράζεται. Αλλά εκεί πηγαίνει στο τι σημαίνει ποσότητα τελικών και τι σημαίνει ποιότητα. Ποιότητα. Γιατί έτσι μπορεί να έχεις πολλές τελικές, αλλά από τις 10 ή 4 να είναι κάτι σκοτωμένα σου έξω την περιοχή. Κάποια να είναι σου το οποίο καταλάβαινε ότι είναι καταδικασμένο γιατί ο παίκτης δεν έχει αντοχές για παράδειγμα να το κάνει. Και μια ευκαιρία με τον Αγκουέρο με εντυπωσίασε το πόσο πολύ δυνατός είναι σε αυτό το παρά το χαμηλό του έτσι. Παρά ότι δεν είναι πολύ ψηλός, τον κόντραρε ο Μαγκουάιρ μέσα στην περιοχή, τον τράβηξε. Θυμάμαι είπε ο σπίκερ ότι έκανε τα πάντα Μαγκουάιρ να μην κάνει έστω πέναλτι, λέει, και να τον δυσκολέψει σε μια καλή απόκριση του Σμάχελ πριν το 1-0. Μέσα στην περιοχή που τον πίεσε εκεί. Εκεί καταλαβαίνεις γιατί ο Αγκουέρο που δεν σου γεμίζει το μάτι. Ναι, ναι. Είναι. Έχει αυτά τα νούμερα όλα αυτά τα χρόνια στην Premier League. Πραγματικά, ναι. Γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά πώς να μάχεται, πώς να εκμεταλλεύεται, όπως έλεγαν την μπασκετική, κάθε εκατοστό του κορμιού του. Σωστά, έτσι ακριβώς. Γιατί ο Μαγκουάιρ δεν είναι μόνο, είναι και νεότερος, έχει καλές τοποθετήσεις, είναι παίκτης υψηλών διαγραφών, είναι η Αγγλία παίζει. Έκανε και μία επέλαση χθες εκεί στην ευκαιρία που σου είπα του Μάντισον, δεν ξέρω αν τη θυμάσαι, ναι. Εντυπωσιακή. Του είχε ανάτσο λοιπόν η φάση για να πάμε σε αυτήν. Μου έδωσε την εντύπωση ότι δεν κατάλαβε που ήταν. Ήταν τόσο κακό το τελείωμά του. Παρά ήτανε δηλαδή, ναι. Μακριά από την αιστεία. Πρέπει να ή να κοίταξε φευγαλέα ή να μην κοίταξε που είναι και να προσπάθησε με τα σημάδια στο γήπεδο να καταλάβει που είναι. Γιατί έκανε απευθείας το σουτ. Ένιωσε ότι ήταν πιο πλάγια σίγουρα. Είναι σωστό αυτό που λες. Γιατί τον κάνει σαν να πήγε να βρει απέναντι γωνία είναι. Ένιωθε ότι είναι πιο δεξιά. Ναι, ναι, αυτό. Αυτό εννοώ. Πήγε διαγώνια, γιατί τον βλέπεις ότι δεν υποδέχεται. Πήγα να πω υποδέχεται. Δεν υποδέχεται καν την μπάλα. Στο βηματισμό, σουτάρει. Σαν να έχει αποφασίσει πού σουτάρει, το πώς θα σουτάρει, και ξαφνικά σηκώνει το κεφάλι. Όταν είδα το replay και είδα τις αντιδράσεις του, σαν να είπε α, εκεί ήμουνα. Ναι. Αυτό μου φάνηκε. Δηλαδή ότι δεν κατάλαβε το που είναι. Και είχε προαποφασίσει το πώς θα την πάει, γιατί ούτως ή άλλως έτσι πώς εξελίχθηκε η φάση, μόνο έτσι θα την τελείωνε. Απλά νόμιζα ότι είναι διαφορετικά. Και βούτυρος στο ψωμί, βέβαια, επειδή είναι πρώην παίκτης, τι τώρα είναι δανεικός της στη Λέστερ. Όχι, όχι, νομίζω είναι μεταγραφή. Είναι αγορασμένος. Α, εντάξει. Επειδή είχε αυτό όλο αυτό, οι άκλοι το εκμεταλλεύτηκαν και ο Γκουαρντιόλα θα πήγε να του είπε ότι σε περιμένει και σε ένα μετάλλιο την άλλη εβδομάδα του πρωταθλήματος.
Εντάξει, καλά, αυτά δεν. 1-0-5 παίζονται. Ναι, καλά. Αλλά μετά να ήταν στην Ελλάδα, σίγουρα τώρα θα το είχαν κάνει πρωτοσέλιδο. Μα αυτό σου λέω, δηλαδή, ακόμα και στην. Ναι, αυτά δεν αλλάζουν. Ναι, ναι. Απλά είναι ο τρόπος με τον οποίο ο καθένας τα λέει. Εκεί τα λένε χιουμοριστικά, δεν μπορεί να τα πιστεύουν κιόλας. Ναι. Να τα πιστεύουμε κιόλας, μην βγάζουμε τώρα. Ναι, έτσι. Την ουρά μας απ' έξω, εντάξει. Μην. Και εγώ μερικές φορές μου ξεφεύγει και παίρνω σε τέτοια τρυπάκια. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα και επιστρέφουμε με το Σταύρο Κόλγα να έρχεται στην παρέα μας για μια άλλη ματιά και του χθεσινού αγώνα που τον ζήσαμε στο chat room αλλά και του σημερινού ημιτελικού. Επιστρέψαμε. Το ανάλυση των Περιπρέστη είναι μαζί σας λίγο μετά τις 2 και μέχρι τις 3. Νομίζω στην κουβέντα μας είναι πλέον και ο Σταύρος. Όχι ακόμα. Θα είναι. Θα είναι εντός ολίγου, για να προσθέσουμε και μια διαφορετική άποψη. Δεν ξέρω αν θα είναι η ίδια η διαφορετική, αλλά μια διαφορετική νότα τέλος πάντων σε όλη αυτή την κουβέντα που είχαμε και περί του πρώτου και του δεύτερου ημιτελικού ανάμεσα στην Μπαρτσελόνα και την Λίβερπουλ. Σήμερα το βράδυ στις 10 η Λίβερπουλ υποδέχεται την Μπαρτσελόνα. Δεν χρειάζεται να σας θυμίσω τώρα. Στο είπα το παιχνίδι. Η Μπαρτσελόνα κέρδισε με 3-0, ενώ το παιχνίδι ήταν στο 1-0 μέχρι το 80 και η εικόνα της Λίβερπουλ είναι τέτοια που θα δικαιολογούσε ακόμα και την ισοφάρισή της. Τον έχει καταφέρει πράγματα, αλλά όχι μόνο δεν έγινε αυτό, αλλά ο παράγοντας Μέση έκανε το 1-0 και 3-0 και όλα. Όλα τελείωσαν. Πήγα να πω όλα τελείωσαν. Βιάζομαι λίγο. Ποτέ δεν ξέρουμε. Ας ελπίσουμε σήμερα στην μεγάλη Λίβερπουλ ότι θα κάνει το θαύμα της. Ελπίζει στη μεγάλη Λίβερπουλ. 1, 2, 3, 4, 5. Ο Σταύρος ελπίζει στη μεγάλη Λίβερπουλ. Έλα, μ' ακούτε. Ναι, σ' ακούμε. Κοίτα, να πιάσουμε με τις... Δεν ελπίζω. Δεν ελπίζω όχι γιατί δεν είχε τα φόντα να κάνει την ανατροπή, αλλά νομίζω ότι και η αποσία του Σαλάχ είναι καθοριστική. Δηλαδή, δεν ξέρω, δεν παίζει ο Σαλάχ, από ό,τι καταλάβαμε. Δεν παίζει, ναι. Δεν παίζει. Εντάξει, όπως και να το κάνουμε, παιδιά, η Liverpool είναι η ομάδα με το μικρότερο rotation, δηλαδή, σε αυτό το επίπεδο. Σχεδόν καθόλου, Αντώνη, έτσι δεν είναι, δηλαδή, ελάχιστα πράγματα κάνει. Λίγο Χέντερσον με το Φαμπίνιο, λίγο... ποιοι είναι, μπροστά οι ίδιοι και οι ίδιοι. Στην άμυνα, άντε να αλλάζει ο Γκόμες με τον Άρνολτ, δηλαδή δεν έχει χτυπητές αλλαγές στο rotation της. Και όταν το 1/3 των γκολ βγαίνει από τη μάχη και ο Φιρμίνιο και αυτός είναι εκτός, αλλά καταλαβαίνουμε όλοι ότι το να αντιστρέψει, να ανατρέψει το 3-0 του πρώτου αγώνα δεν το λες και κάτι εύκολο, εντάξει. Χρειάζεται ένα ποδοσφαιρικό θαύμα. Όντως. Με το Θωμά συζητούσε ότι αν ένας λόγος υπάρχει που ασχολούμαστε ακόμα με τελικό ο οποίος στο πρώτο του παιχνίδι έληξε 3-0, είναι το Anfield. Δηλαδή, άλλο λόγο δεν βλέπω να το συζητάμε βάσει της εικόνας της συνολικής των δύο ομάδων, όχι του πρώτου αγώνα, γιατί το 3-0 είναι πλασματικό, αλλά υπάρχει. Και με αυτά τα δεδομένα θα παίξουν οι ομάδες. Σε σχέση με τα δύο ρόστερ και το πόσο κοντό είναι αυτό της Λίβερπουλ και έναντι της Μπαρσελόνα και ειδικά απέναντι στη Σίτι από την οποία τη ζορίζει μέχρι το παραένα για το πρωτάθλημα. Κοίτα, εγώ θεωρώ ότι η Λίβερπουλ αυτή τη στιγμή είναι σαν ομαδική λειτουργία καλύτερη από την Μπαρσελόνα. Έτσι πιστεύω. Ωραία, δηλαδή έχει περισσότερα τρεξίματα, έχει περισσότερη ένταση, έχει περισσότερες λύσεις σαν ομάδα, αλλά όταν έχει έρθει ένα τέτοιο 3-0, το οποίο σε σκοτώνει και ψυχολογικά, εντάξει, ξέρεις ότι δεν είναι για 3-0 το παιχνίδι. Μα αυτό είναι το χειρότερο. Διότι η ομάδα παίχτες της Λίβερπουλ λένε πώς έγινε αυτό. Το χειρότερο για τη Λίβερπουλ είναι αυτό. Δεν είναι εύκολο να διαχειριστεί αυτό το πράγμα η Λίβερπουλ και δεν είναι εύκολο να διαχειριστεί και με τις απουσίες που έχει. Ναι, γιατί μιλάμε για Φιρμίνο και Σαλάχ, δεν μιλάμε για... λογικά τι θα δούμε, Ορίγκη και Σακίρι.
Λογικά. Εγώ δεν θα έβαζα Ορίγκη. Σακίρι θα έβαζα σίγουρα και Στάριτς. Δεν ξέρω αν ο Στάριτς είναι ικανός για 90 λεπτά. Είναι ένα παιδί που έχει περισσότερους τραυματισμούς από τον Γουίλιαν Ντεφόε στο πλατούν. Εντάξει. Μεγάλη αλλά εγώ είμαι έτσι όπως είναι η Λίβερπουλ δομημένη. Χρειάζεται κοντρολαρισμένος παίχτης μπροστά και όχι τον Ορίγκη που είναι ένα παιδί για ειδικών συνθηκών παιχνίδια έτσι όπως είναι δομημένη η Λίβερπουλ. Έτσι πιστεύω. Αλλά δεν ξέρω σίγουρα την κατάσταση του Στάριτς. Δεν έχω εικόνα. Έπαιξε πρόσφατα, αλλά. Νομίζω και το χθεσινό ακόμα για τη Λίβερπουλ είναι βαρύ. Θα σε πήγαινα. Θα σε πήγαινα εκεί. Και στην κουβέντα για το χθεσινό. Δηλαδή τώρα μιλάμε για ένα παιχνίδι όπου η City για δεύτερη συνεχόμενη φορά, γιατί και με την Πέρλη είναι κακή. Είναι κακή, εντάξει. Έχει κάποια διαστήματα, αλλά... Για City. Ναι, αυτό. Για City είναι για κακή. City είναι... Φαίνεται ξεκάθαρα αγχωμένη. Φαίνεται ξεκάθαρα μια ομάδα η οποία παίζει με μια πίεση που δεν μπορεί να τη διαχειριστεί καλά. Βλέπουν την εστία δύο μέτρα. Δηλαδή, αν εξαιρέσει τις δύο φάσεις που έγιναν τα άλλα τελειώματα, ήταν θλιβερά που είχαν. Mm-hmm. 2 και 3 μέτρα από την εστία. Παρότι είχαν πολλές τελικές. Δεν είναι επιθεμένα. Εγώ εμένα μου έδωσε την αίσθηση να του κάνει ζημιά χθες. Για να μπει το γκολ του Μάντισον, δεν γυρνάει. Εδώ που έχει φτάσει η City, νομίζω ότι έχει μπει σε μια διαδικασία. Όχι να το πάρει, αλλά να μην το χάσει. Θα μου πει, παίζει με τις λέξεις. Είναι τελείως διαφορετικό να πανηγυρίζω ένα πρωτάθλημα που πήρα και τελείως διαφορετικό να μου βγαίνει ένας πανηγυρισμός για πρωτάθλημα που δεν έχασα. Ναι. Δηλαδή στο τέλος θα τους βγει το ουφ. Και μιλάμε για ένα γκολ τώρα που ο Κομπανί δεν πρέπει να έχει ξανακάνει στην καριέρα του. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι κανένα σούτ εκτός περιοχής. Σούτ εκτός περιοχής. Από ό,τι είδα στο Twitter, η στατιστική λέει ότι ήταν το πρώτο του σουτ εκτός περιοχής που πήγε εντός εστίας από τον Αύγουστο του 2013. Okay, ναι, δηλαδή το λες και... Ναι, ναι, ναι. Εγώ αν ήμουν στατιστικολόγος δεν θα το έβγαζα αυτό το στατιστικό γιατί οι κατάρες των φίλων της Λίβερπουλ θα έπεφταν βροχή. Ναι, δηλαδή, τους προκαλεί. Δεν είναι εξωτερικό φάλσο που παίρνει καμπύλη και περνάει τον αμυντικό και πάει κολλάει στις αράχνες. Και κολλάει ένα κειμένο με τον φιλέκα ο οποίο έκανε το σωστό. Δηλαδή, εκεί πάει μπάλα, έτσι πρέπει να πάω και εκεί θα πάω. Αλλά. Ναι, μέχρι. Δεν πρόλαβε. Μέχρι. Δεν ξέρω, δηλαδή νομίζω ότι η City χθες ήταν εξαιρετικά τυχερή. Δεν μπαίνει τον γκολ του Μάντισον, δεν μπαίνει τον γκολ του τέλος του. Πώς λένε, του Νάτσο. Ναι. Και θα μπορούσε να έχει κηδεία. Κανονικά. Και θα ήταν και δίκαιο ποδοσφαιρικά, εντάξει. Γιατί έχεις απέναντί σου μια ομάδα δύσκολη, Λέστερ. Ομάδα με πολλά τρεξίματα, ομάδα με ποιότητα μεσοεπιθετικά, με καλή μετάβαση επιθετική, με αρκετή προσωπικότητα στο κέντρο άμυνας. Δεν είναι εύκολη ομάδα η Λέστερ. Ναι, αυτό λέγαμε τώρα, Δόν, ότι έχει και παίχτες που παίζουν και Εθνική Αγγλίας. Ο τέτοιος ο Στόπερ. Ο Μαγκουάιρ. Εντάξει, ο Μαγκουάιρ, ο οποίος σου δείχνει ότι είναι ένας παραδοσιακός κατσαπλιάς, μόνο αυτό δεν είναι. Ναι, όπως θα λέγες και εσύ, τα μούτρα του φυσιογνωμικά. Τα μούτρα του, ναι. Είναι λίγο. Σε ταξιδεύουν στη Wimbledon των 80's. Ναι. Ωραία, στην. Ξέρω εγώ ποια να πω τώρα. Στην Blackburn των 90's. Σε πάει εκεί. Αλλά μιλάμε για έναν στόπερ ο οποίος κάνει εξαιρετικό build-up, έχει προσωπικότητα, έχει τοποθετήσεις, καλύπτει την αδυναμία στην ταχύτητα με τους άλλους τομείς. Δεν μιλάμε για. Μπορεί να σταθεί άνετα παντού, εντάξει. Δεν είναι για Λέστερ, είναι για παραπάνω. Ναι. Είναι ένα παιδί το οποίο κάνει πίεση η City και περνάει ανάμεσα από τους δύο κοντούς. Εκεί οποιοδήποτε άλλος θα είχε σπείρει τον πανικό μέσα του, λες και μπαίνουν ξανά Γερμανοί στην πόλη. Ωραία. Και ο Έβανς δεν είναι τυχαίος. Στη Μάντσεστερ έπαιζε χρόνια. Ακριβώς. Και ο Περέιρα, ο Μπακ δεν είναι τυχαίος παίκτης. Και ο Τσίλγουελ δεν είναι τυχαίος παίκτης. Δηλαδή ήταν μια καλή ομάδα η Λέστερ. Δεν μπορούσε να κάνει την κηδεία εύκολα. Εύκολα εννοώντας έτσι όπως ήταν η εικόνα του αγώνα. Έτσι πως τον έφερε μέχρι σε ένα σημείο. Με το Θωμά συζητούσαμε για το όσο και να μην της έβγαιναν πράγματα τη City, δεν πήγε σε τσαπατσουλιές, δεν πήγε σε γεμίσματα.
επέμενε να βρει έτσι όπως ξέρει το παιχνίδι της, τον τρόπο της. Θα μου πεις με την δεν ποιότητα των παιχτών. Δεν έχει επιλογή, Αντώνη. Πού να σηκώσει μπάλα. Ναι, όντως αυτό που έλεγα, ότι πού να σηκώσει μπάλα. Να πάει στον Αγκουέρο. Είναι τα Pokémon. Στον Αγκουέρο με τον, ναι, με τον Μαγκουάιρ που δεν τον βλέπει. Ναι. Ο Μαγκουέρ μπορεί να του πάρει κεφάλια και πηδώντας από πάνω του. Τσιταλίνα Μανταλίνα. Δεν μπορεί να το παίξει αυτό το πράγμα η City. Αυτή είναι η αλήθεια. Η City, η οποία έβγαλε εκνευρισμό πολύ στα μαρκαρίσματά της. Δηλαδή ο Σίλβα μετά την Κίτρινη είχε 2-3 περιπτώσεις που πηγαίνει, αν πηγαίνει λίγο. Αν σε άλλο πρωτάθλημα θα την πάρει τη δεύτερη. Εντάξει, υπάρχει μια κρουσιά του Κομπανί στα όρια. Γενικά υπάρχει ένας εκνευρισμός, φαίνεται. Και αυτό βέβαια είναι απόρρια της εκπληκτικής πίεσης που είχε ασκήσει η Λίβερπουλ μέχρι το τέλος. Γιατί η City ξέρει ότι άμα γίνει γκέλα, οι άλλοι δεν το χάνουν μετά. Είναι καλή ομάδα. Και δεν θυμάμαι εγώ τέτοιον ανταγωνισμό στην Premiership ποτέ μέχρι τέλους. Δηλαδή να υπάρχει τόσο δυνατή ομάδα όπως η City που μαζεύει αυτούς τους βαθμούς και να υπάρχει μία που ακολουθεί μέχρι το τέλος. Όχι, δεν υπάρχει. Υπήρχαν θρίλερ αλλά διαφορετικής υφής. Mm-hmm. Ναι, δεν ήταν τόσο ξεκάθαρα. Δεν είχαν φτάσει σε αυτό το ταβάνι βαθμολογίας οι ομάδες. Ναι. Είχαν περισσότερες απώλειες, είχαν μικρότερη συνέπεια και φτάναν μέχρι το τέλος και είχε θρίλερ. Όντως, εδώ μιλάμε τώρα για δύο ομάδες ανίκητες. Ναι. Δεν είναι, δηλαδή. Δεν έχουν απώλειες. Πώς θα το κάνουμε. Ναι. Είναι και από τα πρωταθλήματα που. Γιατί πάντα λέμε στην Αγγλία ότι ο τελευταίος μπορεί να κερδίσει τον πρώτο. Μας έχει μείνει, αλλά φέτος, έτσι πως είναι η πρώτη, οι τελευταίες τρεις ομάδες στη βαθμολογία, στα παιχνίδια τους με τους έξι πρώτους, έχουν πάρει όλες και όλες μία ισοπαλία. Ναι. Είναι όμως και το άλλο, Αντώνη. Βλέπεις ότι ακόμα και στο City Burnley, στο Burnley City, που η διαφορά ποιότητας είναι 500%, η Burnley με τον τρόπο της, με το ένα, με το άλλο, έφτασε να κάνει μια γιώμα στο τέλος, να τους κάνει τη ζημιά. Δηλαδή δεν είναι παιχνίδια που τα κερδίζουν 4-0 και 5-0. Όχι, υπάρχει μια παρέα ομάδων η οποία σε συγκεκριμένο τρόπο παιχνιδιού είναι όλες ως μανούλες. Το ξέρουν. Ναι. Δηλαδή η Μπέρνλι ξέρει να παίζει ξύλο. Mm-hmm. Η Μπέρνλι ξέρει να κάνει γεμίσματα. Ναι. Κάτι το οποίο δεν ξέρει να ανταποκρίνεται η City. Δηλαδή ξέχωρα που το έκανε. Αν γινόταν με μεγαλύτερη μαζικότητα θα έβρισκε γκολ η Μπέρνλι. Γι' αυτό η City από το 60 και μετά με την Μπέρνλι ποτέ έβαλε τον γκολ, δεν πήρε μισό ρίσκο. Ναι, σου λέει δεν είμαστε εδώ για τέτοια. Κυκλοφόρα την μπάλα και ο Θεός βοηθός. Μη φάμε καμιά γιώμα. Μη πάμε το παιχνίδι εκεί που θέλουν αυτοί, να το πάμε εκεί που θέλουμε ναι. εμείς. Ναι. Να κάνουμε αυτό που ξέρουμε ότι δεν μπορούν να κάνουν. Γιατί άμα ναι. πάμε σε κάτι που μπορούν να κάνουν αυτοί, θα έχουμε. Ακριβώς, αλλά και αυτό την έκανε να αισθανθεί άβολα μες στον αγωνιστικό χώρο. Γιατί συνήθως παίζει. Ναι. Εκεί δεν έπαιζε. Ναι. Και είναι η δημοσφαία του πρωταθλήματος. Ξέρεις ότι εδώ ο άλλος επειδή είναι αδιάφορος δεν σημαίνει δεν θα παίξει. Ίσα ίσα για τη Λέστερ χθες υπήρχε κίνητρο εκτός του βαθμολογικού. Θέλει να καταγραφεί στην ιστορία ως η ομάδα που στέλνει ένα πρωτάθλημα με τη City. Ναι. Και αυτό είναι φυσιολογικό, είναι στο DNA τους. Δεν θα γυρίσει κάποιος στη City να πει άμα μας τρύπησαν αυτοί μας κέρδισαν. Εντάξει, να σου πω κάτι, δεν θα χρειαστεί ποτέ την ψήφο τη City η Λέστερ για να σωθεί κάποια αγωνιστική ναι. σε αναδιάρθρωση. Ναι, γεγονός. Σωστά. Ναι, γιατί γεγονός. Στο τέλος ναι. της ημέρας φτάνουμε σε τέτοιες συζητήσεις. Ναι, με αυτή τη διαφορά. Που εδώ τις έχουμε καθημερινότητα. Δηλαδή, ποιον ψήφισε εκείνος και. Η κουλτούρα τους. Έχει μεγαλύτερη αξία το πρωτάθλημα για τη City όταν έχει να αντιμετωπίσει όλες τις ομάδες κανονικά. Εντάξει. Είναι η κουλτούρα τους τέτοια. Δεν θέλουν. Να μην παίζετε το παιχνίδι. Για παράδειγμα, είναι η City, πάνω απ' όλα το παιχνίδι. Η City για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Υπήρχε ομάδα, μάλλον, που για δεύτερη συνεχόμενο πρωτάθλημα έχει κάνει τουλάχιστον μια νίκη με όλες τις υπόλοιπες 19 ομάδες. Αυτό είχε να γίνει από την Πρέστον το 1889. Γεγονός. Φοβερό. Ναι, δηλαδή αυτή η παύση είναι που. Γεγονός. Που επισκιάζεται. Ο Στέργιος πριν είπε για την Πρέστον, είπε το 89, λες και έγινε το 1989. Λέω πιο 89 Στέργιο. ναι. Πήγε λίγο πιο πίσω. Ακόμα θρυνούσαμε τον Θεόδωρο Κοκοτρώνη τότε. Κανονικό πρωτάθλημα τότε βέβαια στην Αγγλία. 30 ομάδες παίζαν μεταξύ τους. Ωραία πράγματα.
Εμείς φτάσαμε στο 59 για να το κάνουμε αυτό. Εντάξει. Ναι. Το παλέψαμε λίγο. Θέλαμε το χρόνο μας. Αλλά και έχουμε κάνει κούκλα πρωτάθλημα. Έχουμε. Κανονικά. Εντάξει, εγώ το ευχαριστήθηκα το χθεσινό, αν και ήθελα να μπει το goal του Μάντσεστερ, όπως υποστηρίζει τη Λίβερπουλ. Εντάξει, γιατί εκεί φίλε κερδισμένος είσαι ό,τι και να γίνει. Ή φορτώνεις την ανατροπή και κερδίζεις λεφτά, ή παίρνει η ομάδα στο πρωτάθλημα. Ναι. Αυτά μ' αρέσουν. Στην πορεία τέτοιων αγώνων που ενδιαφέρεσαι και είναι 0-0, ποιο είναι πιο δύσκολο άγχος μέχρι να μπει ή μέχρι να λήξει μετά τον goal? Κοίτα φίλε, πολλές φορές το έχω σκεφτεί αυτό. Κοίτα, μέχρι να μπει, γιατί επειδή είμαστε σαν δόσκυλα, επειδή ο Λουτσέσκου είναι, ξέρεις, μοιάζει πολύ σε αυτό το κομμάτι της ισορροπίας τακτικής, μετά δεν πολύ φοβάμαι. Μετά με τον έναν ή τον άλλον τρόπο θα βρεθεί ο τρόπος. Να κλείνει, να κλείνει το συγκλονιστικό στατιστικό, πόσο είναι πίσω στο σκόρ στο πρωτάθλημα? 72 λεπτά. Είναι πίσω στο σκόρ σε όλο το πρωτάθλημα. Σε ένα ολόκληρο υπάρχει πρωτάθλημα. Ένα 25 λεπτό κάπου εκεί είναι στο Κλειάνθης Βικελίδης. Που είναι το μεγαλύτερο. Το μεγαλύτερο. Στο Αγρίνιο πόσο? Στο Αγρίνιο είναι 7 λεπτά, 8 πόσο είναι. Πολύ λίγο. Στο Ηράκλειο είναι, και στο Ηράκλειο είναι αρκετά, γύρω στα 20-25. Ναι. Αλλά εκεί γυρίζει το παιχνίδι καπάκι, δηλαδή ο Πάκο σκοράρει μέσα σε 5 λεπτά 2 γκολ. Γυρίζει πριν τη λήξη του ημιχρόνου. Ναι. Και δηλαδή. Και υπάρχουν πρώτο ημιχρονό. Ναι. Και υπάρχουν και τα 10 μόνο, και τα 15 τα 10 λεπτά με τη Λάρισα, ναι, στο εντός έδρας. Στο εντός έδρας. Εκεί δεν πολύ φοβάσαι. Ωραία. Στο ουσιαστικά δεύτερο ημίχρονο είναι μόνο του Πανετολικού. Ναι, σε δεύτερο ημίχρονο ο Πάκο βρέθηκε σκόρο μόνο στο Αγρίνιο. Στο Αγρίνιο. Ναι. Και χρειάστηκε εκεί το καλύτερο γκολ για μένα σύγχρονος του ελληνικού ποδοσφαίρου για να φέρει το παιχνίδι στα ίσα και μετά να καταπιεί τον Πανετολικό. Αφού την ανοίξει αυτή την παράθεση, δεν είναι εκείνο το γκολ. Είναι εκείνο το τετράλεπτο του Βιερίνια. Αν υπάρχει μια κάμερα που να είναι πάνω σε όλο το παιχνίδι, ας βγει κάποια στιγμή αυτό να το δούμε. Το αμόκ που τον έχει πιάσει. Δεν είναι. Έχει ελληνιαστεί. Δηλαδή, με τον εαυτό του μπροστά του να άφησε, θα μάλωνε. Ναι. Μαλώνει με τον διαιτητή που στείλει την μπάλα που να είναι. Μαλώνει με κάθε μπροστά του. Τρώει κάρτα. Μαλώνει τον πίσεις βάρ. Λένεται. Ναι. Ένα χάος γίνεται εκείνη την ώρα. Και το πρώτο γκολ της ιστορίας που έχω ζήσει εγώ, που δεν ακούγεται η λέξη γκολ, ναι, και ακούγεται ένα «Ω». Αυτό ακούστηκε στο γήπεδο. «Ω», ένα τέτοιο. Δεν ακούστηκε η λέξη γκολ. Όντως. Οι Άγγλοι που λένε yes, άλλο και αυτό. Τι βάζει γκολ και yes. Τι yes. Τι yes. Ναι, τι yes. Όχι, συμβαίνουν. Είναι μερικά πράγματα που θα μας μείνουν φέτος. Στο ελληνικό πρωτάθλημα κακά τα ψέματα. Θα μας μείνουν γιατί εντάξει, κακά τα ψέματα δεν είναι και συχνό το φαινόμενο να παίρνει το πάκο πρωτάθλημα. Μπορεί να μην το ξαναδούμε και βέβαια αίτητο. Το πιο πιθανό αυτό είναι. Αλλά υπάρχουν και ποδοσφαιρικές στιγμές μέσα στη σεζόν που πραγματικά λες ότι φίλε χάρηκα που τις έζησα. Κοίταξε, το αίτητο έρχεται. Δεν μπορείς να πας να πεις ότι θα πάρω πρωτάθλημα αίτητος. Ναι. Είναι σαν το κύπελο, ρε. Είναι συγκυριακό, καθαρά. Στο κύπελο μπορείς να έχεις τέτοιες κληρώσεις που να σκάσουν και σε ένα timing προημιτελικά εκεί αυτά που λες τώρα πιο κύπελο πάνε να παίξουμε Ευρώπη π.χ. Ναι. Και να αποκλειστείς. Έτσι είναι και το αίτητο. Ναι. Έκανες έναν γύρο αίτητος. Λες τώρα πια εκτός έδρας μου μένουν. Ναι. 1, 2, 3, 4. Εκεί υπάρχει μια ελπίδα ότι θα γίνει δουλίτσα. Έξω ποδοσφαιρικό. Εάν σου έλεγα να ξεκινήσεις με τα πόδια για το Everest ή να μοιράσεις 160 προσκλήσεις του ΠΑΟΚ, τι θα διάλεγες? Everest. Ξεκάθαρα Everest. Να τα ανέβω κιόλας, όχι να φτάσω στους πρόποδες. Τα ανεβαίνεις κιόλας, δεν έχεις θέμα. Ναι. Εντάξει, και εγώ, και αυτό τώρα είναι μια κουβέντα υποκριτική, εντάξει. Όλοι είναι ανίκανοι. Όλοι. Ξεκινάμε από τη βάση του προϊόντος. Δεν εμπνέει εμπιστοσύνη σε κανέναν. Από εκεί και πέρα η πολιτεία σου λέει, θα βάζει κάτω και σου λέει εγώ θα έχω πολιτικό κόστος. Γιατί, δεν έχω κανένα λόγο. Αυτοί δεν πάνε να βρουν μεταξύ τους. Κάτσε εγώ να έχω πολιτικό κόστος, κόβεται κι αυτός. Πάει κι αυτός. Δεν έχει τίποτα. Κανένα. Πρόσκληση.
Και βέβαια προσκλήσεις, λέει, 100 προσκλήσεις για τους συγγενείς των παικτών. Εκείνα τις συγγενείς. Έχουν να γίνουν κουμπαργίες μέχρι τις 11 Μαΐου. Έχει να αποκτήσει κάτι λευκού συγγενείς ο Μπίσεσβαρ. Ναι. Κανονικά. Κανονικά και με τον νόμο. Τέλος πάντων, δεν είναι η κατάλληλη εικόνα. Εγώ έχω κουραστεί και βαριέμαι αυτές τις κουβέντες. Το θέμα είναι πώς θα προσεγγίσει ο ΠΑΟΚ το παιχνίδι. Εκεί είναι η κατάσταση τώρα. Πώς θα πάρει ο ΠΑΟΚ το double. Όλα τα άλλα είναι σε δεύτερη μοίρα. Με Μάτος, Βαρέλα, Ίγκασον και Κρέσπο. Α, όχι, Γιαννούλη. Γιατί να αλλάξει το κέντρο άμυνας. Δεν ξέρω, περιμένω εδώ αν θέλει να εντάξει ο Γιαννούλης. Έτσι, μια πουνιά έφαγε, εντάξει, σιγά. Εντάξει, δεν ξέρεις πώς θα είναι. Άμα σε ενοχλεί λίγο. Άμα σε ενοχλεί, σε πονάει η μύτη. Βάλε μάσκα. Σιγά. Όχι, δεν είναι τώρα να αλλάζουμε το κέντρο άμυνας. Αν και εμένα σαν στόπερ μου αρέσει περισσότερο το Τόσκα, να ξέρετε. Σαν στόπερ. Κοίταξε, σε σχέση. Από τον Ίγκασον. Ναι. Επειδή δε, βέβαια ο Ίγκασον έχει συμβόλαιο και ο Τόσκα δεν έχει, δεν είναι μια επιλογή αυτή τη στιγμή. Ναι. Εντάξει. Όντως. Αλλά εμένα σαν στόπερ μου αρέσει ο Τόσκα. Επειδή τον, στα Γιάννα τον είδες λίγο πιο ήρεμο, πιο cool. Και στον Πανιόνιο μου άρεσε. Και λιγότερο επιπόλαιο ή να διώξω την μπάλα όπως όπως. Που λίγο ο Ίγκασον κάποιες στιγμές το έχει. Ο Ίγκασον έχει ένα διάστημα πάντα μέσα στο παιχνίδι που κάνει μία-δύο καλές γκέλες. Ναι. Είναι καλός και στο build-up, είναι καλός τέλος πάντων. Λες και πρέπει να γίνει πράγματα. Κάτι για να συνέλθει. Παραδείγματος χάρη το, η φάση που δίνει το φάουλ στον Κάστρο έξω από την περιοχή. Είναι κακή αντίληψη. Έχει κάνει 10 μέτρα κοντρόλ ο άλλος. Ναι. Ένας παίκτης που είναι, έχει καθαρό μυαλό και αντίληψη καλή και καθαρίζει τη φάση και βγαίνει και φαίνεται τον αντίπαλο σε δύσκολη θέση που τον πετυχαίνει πάνω στο ανέβασμα. Ωραία. Στα Γιάννη ήταν καλός ο Ίγκασον, αλλά σε άλλα παιχνίδια μου έχει δείξει ότι έχει κενά διαστήματα. Έχει καλά στοιχεία, δεν είναι κακός παίκτης. Μην παρεξηγηθώ. Αλλά για μένα ο Τόσκα σαν στόπερ είναι καλύτερος. Απλά η επιλογή του ΠΑΟΚ είναι να αγοράσει τον Ίγκασον καλύτερος. Ταιριάζει περισσότερο στον ΠΑΟΚ, γιατί σε άλλη ομάδα ο Ίγκασον μπορεί να είναι καλύτερος. Για να τα λέμε και όλα. Ο ΠΑΟΚ ναι, χρειάζεται ελαφρύ στόπερ, χρειάζεται παίκτη που είναι πιο κοντρολαρισμένος, χρειάζεται παίκτη που είναι καλύτερος στο ένας με έναν. Είναι τέτοιος παίκτης. Δηλαδή ο Κρέσπος στην Άστον Βίλα είχε μία συμμετοχή. Στον ΠΑΟΚ δεν έχασε λεπτό. Ναι. Ο ίδιος παίκτης είναι. Ο ίδιος παίκτης είχε τρεις υποβασμούς συνεχόμενους σε δύο χρόνια και ο ίδιος έχει τρία τρόπαια συνεχόμενα σε τρία χρόνια. Και έγινε το πρωτάθλημα. Ναι, που συμμετείχε σε όλα τα λεπτά. Παιδιά, όλα το ξέρετε καλύτερα από μένα, ειδικά ο Θωμάς, όλα είναι θέμα χαρακτηριστικών. Τι παίζω και τι ταιριάζει. Σωστά. Το πώς δένει στην οποιαδήποτε ομάδα. Και η ψυχολογία σου που αλλάζει βοηθάει πάρα πολύ. Αυτό όταν που... βγαίνει αυτό που κάνεις, ρε παιδιά, θα βγει και θα αλλάξει η ψυχολογία σου. Έτσι, έτσι. Ναι. Ναι, στο NBA αυτό το λένε το δικό σου σκουπίδι, το δικό μου διαμάντι. Mm-hmm. Ναι. Έτσι. Δεν ξέρω. Εγώ στο τελικό θα πήγαινα με Γιαννούλη. Αν μπορεί τέλος πάντων. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί. Εντάξει, μπουνιά στη μύτη είναι. Δηλαδή, δεν έπαιζε και ξύλο μισή ώρα, μία έφαγε. Ωραία. Και γι' αυτό είναι ευκαιρία, νομίζω θα σφίξει τα δόντια όσο περισσότερο μπορεί. Ναι, να το πιστέψει λίγο παραπάνω, γιατί έχει λίγο μια φοβική συμπεριφορά, ειδικά στην αρχή των αγώνων, προχθές πάρει 2-3 κοντρόλ χωρίς λόγο τα χάνει. Ναι, και ήταν 2-3 φάσεις που λες ότι κάτι έπαθε, δεν μπορεί να το... απλές. Που... Είναι ρε φίλε αυτή η μετάβαση από την ομάδα χωρίς πίεση στην ομάδα με πίεση. Ναι, αλλά σου αλλά ανεβάζει. Η ομάδα με πίεση το διάλεξε γιατί είχε κάποια στοιχεία. Ναι, το βλέπει και σου ανεβάζει την πίεση όμως εκείνη την ώρα και που είσαι ήρεμος στο παιχνίδι. Έφερε κάτι πινελίκη εκεί. Στη φάση που δεν ήταν έχει τόσο, το διάδρομο. Ναι, δεν ήταν τόσο δυνατά στο να ακουστούν στο απέναντι booth που ήμουν, οπότε εντάξει, δεν ήταν. Ναι, ναι. Απλά σου λέω ότι είναι μια φάση ειδικά που γίνεται μια πάσα, έχει όλο το διάδρομο να ανέβει και πάει χαλαρά. Και καταλαβαίνει ότι θα κάνει το λάθος από το πρώτο βήμα. Που του έφυγε η μπάλα στο πλάγιο. Ναι. Και μετά κοιτούσε και. Και έλεγε, εκεί okay, αυτό γιατί συμβαίνει. Γιατί την ώρα που γίνεται η πάσα ψάχνει τις εναλλακτικές. Γιατί φοβάται. Καταλαβες. Ναι. Άρα η αρχή του κακού είναι φοβία. Δεν έχει να πάρω να βγω.
Και βλέπουμε, ας ανέβω έχω 15 μέτρα και θα δω αν θα κάνω πίσω πάσα ή θα συνεργαστώ. Άρα θα, η φοβή, είναι τέτοιο λάθος. Η φοβή είναι αρχή του κακού. Ακριβώς. Πάντα. Mm-hmm. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Φτάσαμε στο τέλος, αλήθεια, επιβεβαιώνω. Έχω ρολόι μπροστά μου. Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο όταν και θα αρχίσουμε να μπαίνουμε και λίγο περισσότερο σε κλίμα τελικού. Η ΑΕΚ λέει, έδρα μας δεν είναι το ΆΚΑ, αλλά είναι η Φιλαδέλφια. Να τα βλέπετε αυτά. Ναι, τι εννοεί η έδρα μας δεν είναι το ΆΚΑ και είναι η Φιλαδέλφια. Κοίτα τώρα, για να καταλάβει το μυαλό το μέρος. Και οι δύο ομάδες του Κωνσταντινούπολη, τι κάνουμε τώρα. Ναι. Όταν παίζεις εκεί που αγωνίζεσαι συνήθως, ξέρεις καλύτερα τις γωνίες του γηπέδου, ξέρεις που πατάς. Ωραία, με μια γρήγορη ματιά έχεις εικόνα που βρίσκεσαι, είναι λεπτομέρειες. Σε κάποιον μπορεί να μην του φαίνεται, αλλά η προσαρμογή στο μάτι, στο που είναι η αιστεία και ποιο είναι το φόντο της, είναι τελείως διαφορετικό. Ακριβώς. Εγώ σαν παίκτης που δεν παίζω εκεί κάθε φορά, μπορεί να χρειαστώ ένα καθοριστικό κλάσμα δευτερολέπτου περισσότερο για να πάρω μια απόφαση. Λεπτομέρεια. Είναι αλλιώς, για παράδειγμα, ο παίκτης του Άρη, έτσι πως είναι το γήπεδο, το Κλειάνης Βικελίδης, να πηγαίνει να παίζει στο Αγρίνιο με τον τοίχο πίσω από την εστία, και άλλο παίκτη ΣΑΕΚ πίσω από την εστία έχει 35 μέτρα ευαδών και μια κερκίδα να είναι στα 40 μέτρα και να πηγαίνει να παίζει στον τοίχο. Ναι, έτσι. Φωστά. Τι έκανε στο Αγρίνιο? Έχασε. Έχασε. Αυτά για τις λεπτομέρειες και τις εντυπώσεις. Εντάξει. Λοιπόν. Περισσότερα αύριο σε κλίμα τελικού, αλλά και σε απόνερα δεύτερο μη τελικού ανάμεσα στην Λίβερπουλ και την Μπαρτσελόνα. Ακολουθεί ο Γιώργος Αγόρας με το πέναλτι. Ραντεβού αύριο με το ανάλυση το By Repress, αύριο στις 2. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.